Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 21ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Αυτό είναι ένα ολιγόλεπτο έκτακτο επεισόδιο για να σχολιάσουμε το ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού στο Ισραήλ, το ταξίδι του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών στην Αίγυπτο, τη διαπραγμάτευση με τη Γαλλία και τους φόβους της Ελλάδας για ένα νέο πιθανό μεταναστευτικό κύμα στην περιοχή του Εύρου. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να επενθυμίσω στους παλιούς φίλους του καναλιού, αλλά να το κάνω γνωστό και στους νέους φίλους, ότι δεν είμαι ούτε γεωπολιτικός, ούτε στρατιωτικός αναλυτής. Η άποψή μου, ο σχολιασμός μου, η ανάλυση μου, βασίζεται στην εμπειρία που απόκτησα εργαζόμενος δίπλα σε ανώτατο ξένο διπλωμάτη, όπου ερχόμενος σε επαφή με πάρα πολλούς πολιτικούς, διπλωμάτες και άλλους πολλούς ανθρώπους που βρίσκονταν σε θέσεις εξουσίας, κατάφερα να αποκτήσω μία ιδέα για το πώς σκέφτονται και πώς ενεργούν. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε και να σχολιάσουμε αυτά που αναφέραμε προηγουμένως. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε με το ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στο Ισραήλ. Εκεί λοιπόν, μετά τη συνάντηση Μητσοτάκη με τον Μπενιαμίν Νετανιάχου, υπογράφτηκαν τρεις κοινές δηλώσεις. Μία κοινή δήλωση των Υπουργών Τουρισμού του Ισραήλ, Ελλάδος και Ισραήλ. Μία κοινή δήλωση για κήρυξη για θέματα κυβερνοασφάλειας. Μία κοινή δήλωση προθέσεων στον τομέα της γεωργίας. Ας σας πω λοιπόν την άποψή μου για αυτό το ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού. Πιστεύω ότι η Ελλάδα προετοιμάζεται για τα χειρότερα στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Γι' αυτό και το πρώτο ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού ήταν στο Ισραήλ, το οποίο διαθέτει έναν πολύ ισχυρό και εξελιγμένο τεχνολογικά στρατό. Με απλά λόγια, ο Έλληνας Πρωθυπουργός πήγε στο Ισραήλ για να συναντήσει αυτοπροσώπως τον Ισραηλινό ομόλογό του, ώστε να αποσπάσει την διαβεβαίωση ότι σε περίπτωση μιας ελληνοτουρκικής κρίσης το Ισραήλ θα βοηθήσει εμπράκτος την Ελλάδα. Βέβαια κανείς δεν βοηθάει τσάμπα και για να συμβεί αυτό πάντα κάτι δίνεις και κάτι παίρνεις. Έτσι για αυτό το λόγο κλείστηκαν κάποιες οικονομικές συμφωνίες για αγορές. Το τι άλλο υπόθηκε και συμφωνήθηκε, να είστε σίγουροι ότι δεν έχει ανακοινωθεί και δεν θα ανακοινωθεί δημόσια. Προχωράμε. Πάμε στο ταξίδι του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών Νίκου Δένδια στην Αίγυπτο. Όπως ανάφεραν τα δημοσιεύματα, Έλληνας Υπουργός στη συνάντηση που είχε με τον πρόεδρο της Αιγύπτου Σίση συζήτησε κυρίως για την εξέλιξη στο θέμα της οριοθέτησης της ΑΟΣ μεταξύ της Ελλάδας και της Αιγύπτου, ενώ ο πρόεδρος Σίση συζήτησε κυρίως για τις εξελίξεις στη Λιβύη. Αυτά ανακοινώθηκαν επίσημα στον τύπο. Η δική μου άποψη είναι ότι ίσως ο Έλληνας Υπουργός μετέφερε αίτημα του Έλληνα Πρωθυπουργού για έμπρακτη βοήθεια και από την Αίγυπτο εάν χρειαστεί σε μια ελληνοτουρκική κρίση. Δεν ήταν δηλαδή ένα ταξίδι που αφορούσε τόσο πολύ το θέμα της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, όπως όμως είπαμε και προηγουμένως, όλα στη διεθνή σκηνή είναι να παρεδώσει. Στην περίπτωση της Αιγύπτου, χωρίς φυσικά να γνωρίζω, απλά υποθέτοντας, αφού και να γίνει κάτι τέτοιο, δεν υπάρχει φυσικά περίπτωση να ανακοινωθεί δημόσια. Η Ελλάδα προμηθεύει ή θα προμηθεύσει με στρατιωτικό υλικό την Αίγυπτο για την κρίση στη Λιβύη φυσικά, το οποίο θα χρησιμοποιήσει η ίδια ή θα διατεθεί στην ανάλογη πλευρά της Λιβύης. Προχωράμε στο θέμα της διαπραγμάτευσης με τη Γαλλία ως προς την αγορά των 2 φρεγατών Μπελάρα. Εδώ πάλι η Ελλάδα επιζητεί τη στήριξη της Γαλλίας
όσον αφορά σε μια μελλοντική ελληνοτουρκική κρίση. Και εδώ φυσικά κάτι δίνεις και κάτι παίρνεις. Όπως γνωρίζετε ήδη εδώ και αρκετές ημέρες, η Γαλλία έχει συνασπιστεί κατά κάποιο τρόπο με την Ελλάδα και με ισχυρούς τόνους επιτίθεται στην Τουρκία. Οι περισσότεροι αναλυτές το αποδίδουν αυτό στο επεισόδιο που συνέβη με τη γαλλική φρεγάτα και τις τουρκικές λίγο έξω από τη Λιβύη. Εγώ προσωπικά θα σας πω ότι πριν μερικές μέρες διάβασα σε άρθρο του ennikos.gr ότι κλείδωσε η αγορά των δύο φρεγατών Μπελάρα με κόστος 3 δισεκατομμύρια. Μάλιστα στο άρθρο αναφέρεται ότι στις 18 Ιουνίου πραγματοποιήθηκε συνάντηση Ελλήνων και Γάλλων όπου κατατέθηκε βελτιωμένη τεχνική πρόταση για τη διαμόρφωση και τον εξοπλισμό που θα φέρουν οι δύο φρεγάτες. Για μένα λοιπόν αυτό ήταν που εξασφάλισε την πολιτική και στρατιωτική στήριξη της Γαλλίας στην Ελλάδα, εάν τυχόν υπάρξει ελληνοτουρκική κρίση. Αυτό έχει ζητήσει και ίσως ο κορυφαίος γεωπολιτικός αναλυτής στην Ελλάδα, ο καθηγητής κύριος Ιωάννης Μάζης, πριν μερικές μέρες όταν τον είχα παρακολουθήσει σε κάποια τηλεοπτική εκπομπή. Είχε ζητήσει να τελειώνει το θέμα των δύο φρεγατών, για τους ευνόητους λόγους φυσικά που αναφέραμε πιο πριν. Προχωράμε. Πάμε στον Εύρο. Εδώ υπάρχουν έντονες πληροφορίες ότι ίσως ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν προσπαθήσει να δημιουργήσει και πάλι πρόβλημα στην περιοχή, αποστέλλοντας και πάλι πλήθος μεταναστών που θα προσπαθήσει να περάσει τα σύνορα. Σύμφωνα με δημοσιεύματα των προηγούμενων ημερών, η ελληνική πλευρά προφανώς έχει αυτές τις πληροφορίες και γι' αυτό ενισχύει και πάλι με δυνάμεις τα σύνορα. Τις επόμενες ημέρες μάλιστα, ο Ευρωπαίος Επίτροπος Ζωζέ Μπορέλ θα επισκεφτεί την περιοχή ώστε να δει αυτοπροσώπους την κατάσταση. Αυτό κατά τη γνώμη μου οφείλεται, όπως και ο ίδιος ο Τούρκος πρόεδρος παραδέχτηκε, ότι υπάρχει στη μεγάλη έξαρση του κορονοϊού στην Τουρκία. Δηλαδή φανταστείτε ότι ο Τούρκος πρόεδρος, εκτός της εκμετάλλευσης της δυστυχίας αυτών των ανθρώπων, αυτών των μεταναστών, που έχει σκοπό να προκαλέσει πρόβλημα με ένα νέο μεταναστευτικό κύμα προς την Ελλάδα και προς την Ευρώπη, εκμεταλλεύεται και την πανδημία του κορονοϊού, ώστε οι μετανάστες που θα προσπαθήσουν να περάσουν τα σύνορα να αποτελούν μια υγειονομική βόμβα και για την Ελλάδα και συνολικά για την Ευρώπη. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αυτό ήταν το σημερινό μας ολιγόλεπτο επεισόδιο και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και πάλι για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε. Θα τα ξαναπούμε και πάλι την Παρασκευή το βράδυ με το κανονικό μας επεισόδιο που ανάλογα τις εξελίξεις θα αφορά τη Λιβύη ή την ελληνοτουρκική κρίση για την ΑΟΣ. Εδώ να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμοιράζετε τα βίντεό μας στα social media. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά και καλό βράδυ σε όλους.